Καλησπέρα σας λοιπόν και καλώς ήρθατε στην παρουσίαση του βιβλίου «Καμία μάχη χωρίς αυτόν», Χαράλαμπος Σιραδάκης 1886-1970 του Χάρη Ξηρουχάκη, που εκδόθηκε από τις εκδόσεις Επίκεντρο. Να σας συστηθώ και εγώ για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι η Νάντια Ιβάτογλου, είμαι δημοσιογράφος και στέλεχος της Διεύθυνσης Δημοσίων Σχέσεων της Τράπεζας Χανίων. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας ως συντονίστρια αυτής της παρουσίασης. Να ευχαριστήσω φυσικά και τον κύριο Ξηρουχάκη για αυτή την πρόσκληση και να έχουμε μαζί την ευκαιρία να γνωρίσουμε την ιστορία ενός ανθρώπου που υπήρξε κομμάτι της ελληνικής στρατιωτικής και πολιτικής ιστορίας του 20ου αιώνα. Το βιβλίο «Καμία μάχη χωρίς αυτόν» εξιστορεί τις περιπέτειες του Χαράλαμπου Σιραδάκη, ενός Έλληνα αξιωματικού που έζησε τους ελληνικούς πολέμους μεταξύ του 1897 και του 1947. Ο Χαράλαμπος Σιραδάκης υπήρξε μια χαρακτηριστική προσωπικότητα της γενιάς του, στρατεύτηκε στο πλευρό του Ελευθερίου Βενιζέλου και συνέβαλε ενεργά στις μεγάλες στιγμές της ελληνικής ιστορίας. Το βιβλίο αναδεικνύει όχι μόνο τις στρατιωτικές εμπειρίες του Χαράλαμπου Σιραδάκη, αλλά και το ευρύτερο κοινωνικοπολιτικό πλαίσιο της εποχής του, προσφέροντας έτσι μία μοναδική ματιά σε ένα ιστορικό παρελθόν που διαμορφώνει την Ελλάδα του σήμερα. Συγχρόνως αναδεικνύει σχετικά άγνωστες πτυχές των ελληνικών πολέμων. Ο Χαράλαμπος Σιραδάκης έζησε πολλές από τις πιο σπουδαίες στιγμές του 20ου αιώνα, από τις πρώτες του μάχες στην Κρήτη εναντίον των Τούρκων, μέχρι τη συμμετοχή του στους Βαλκανικούς πολέμους, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις περιπέτειές του στη μάχη της Κρήτης και στη Μέση Ανατολή κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μέσα από τις σελίδες του βιβλίου, ο αναγνώστης ανακαλύπτει τις σκέψεις, τις εμπειρίες και τα συναισθήματα ενός ανθρώπου που είχε βιώσει το στρατιωτικό και κοινωνικό τοπίο της Ελλάδας από την πρώτη γραμμή. Ο συγγραφέας Χάρης Ξηρουχάκης, γεννημένος και μεγαλωμένος στα Χανιά, έχει μια αξιοσημείωτη διαδρομή στη δημόσια ζωή και στην ακαδημαϊκή κοινότητα. Σπούδασε οικονομικά στην Αθήνα, ενώ στη συνέχεια συνέχισε τις μεταπτυχιακές του σπουδές στο Μάντσεστερ και το Άμστερνταμ. Η πορεία του ως ανώτερος τέλεχος στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η διδασκαλία του στην Ευρωπαϊκή Πολιτική σε Λονδίνο και Βρυξέλλες ενισχύουν τη γνώση του γύρω από τις πολιτικές και κοινωνικές εξελίξεις. Το «Καμία μάχη χωρίς αυτόν» είναι το δεύτερο βιβλίο του μετά το «Χανιά και Αβαία, μια κοινή πορεία» και επιβεβαιώνει τη διαρκή του ενασχόληση με την ελληνική ιστορία και τις σημαντικές στιγμές της. Το βιβλίο του Χάρη Ξηρουχάκη μας προσφέρει μέσα από το έργο του μια μοναδική και αξιόλογη ματιά στις ιστορικές και πολιτικές εξελίξεις του 20ου αιώνα, συνδέοντας τα γεγονότα με την προσωπική ιστορία ενός ανθρώπου που συνέβαλε σε αυτά. Απόψε έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε από πρώτο χέρι τον συγγραφέα και τους προσκεκλημένους ομιλητές να μοιράζονται τις σκέψεις τους για το βιβλίο και την σημασία της προσωπικότητας του Χαράλαμπου Σιραδάκη. Αυτή η παρουσίαση θεωρώ πως αποτελεί μια μοναδική ευκαιρία για να κατανοήσουμε καλύτερα τη ζωή και την κληρονομιά του Χαράλαμπου Σιραδάκη, ενός ανθρώπου που υπηρέτησε την πατρίδα του με ηρωισμό, αλλά και να ανακαλύψουμε τις συνθήκες που διαμόρφωσαν το νεότερο ελληνικό κράτος. Είμαι βέβαιη ότι η σημερινή συζήτηση θα είναι ενδιαφέρουσα. Σας ευχαριστώ πολύ και να καλέσω τον Αντιπεριφερειάρχη Χανίων, τον κύριο Καλογερή, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Φίλοι, συνάδελφοι, κύριε Παπαδάκη, Γενική Διευθυντά του Ίδρυματος Ερευνών και Μελετών Ελευθερίου Βενιζέλος, κύριε Πρόεδρε, κύριε Μαρακάκη, κυρίες και κύριοι, όταν με έκανε την πρόταση ο κύριος Ξηρουχάκης να χαιρετήσω αυτό το βιβλίο, δεν σας κρύβω ότι νόμιζα ότι είναι άλλη μια βιογραφία έτσι, συγγενικού χαρακτήρα που κάποιος επενεί ένα δικό του άνθρωπο, ένα συγγενή του, ένα πρόγονό του και αξιμνεί, ας πούμε, με μια έτσι διάθεση εξοραϊσμού την διαδρομή του και την πορεία του. Όμως διαπίστωσα ότι είναι ένα εξαιρετικά καλογραμμένο βιβλίο, διότι ο συγγραφέας πέρα από το ισχυρό δέσιμο που έχει με τον τόπο του και φαίνεται μέσα στο γραπτό του και την αγάπη του θαυμασμού για τον παππού του, λειτουργώντας τόσα χρόνια στο εξωτερικό, σε σημαντικές θέσεις, σε φορείς, σε θεσμούς μάλλον, ευρωπαϊκούς θεσμούς μεγάλης, πολύ υψηλής
οντότητας και ο ίδιος στις πολύ σημαντικές θέσεις. Διαθέτει την απαραίτητη εξωστρέφεια να βλέπει αυτά τα πράγματα έτσι από μακριά. Γι' αυτό ήταν εξαιρετικά προσεκτικός και στο υλικό που χρησιμοποίησε, στην επιλογή που έκανε, με κριτήρια εντελώς, θα έλεγα, ιστορικά, και διότι τα υλικά, βέβαια, αυτά που έχουν γραφτεί για όλη αυτή την περίοδο που συζητάμε, είναι τεράστια. Το υλικό δεν παλεύεται. Επομένως, η επιλογή έχει πολύ μεγάλη σημασία και θεωρώ ότι έκανε εξαιρετική δουλειά και φαίνεται στο βιβλίο, όπου μέσα από τη ζωή ενός ανθρώπου, ο οποίος ξεκίνησε να ανδρώνεται πολεμώντας μέχρι τα γεράματά του ουσιαστικά, είναι και η διαδρομή των προγόνων μας, ουσιαστικά, εδώ στην Κρήτη κυρίως, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά εδώ στην Κρήτη, όλη αυτή την περίοδο. Μια περίοδος η οποία μας βρήκε ακότιμα επί τουρκοκρατίας, ξεκίνησε τη δράση του, μετά έζησε νεαρός την κρητική πολιτεία και αμέσως μετά άρχισε να πολεμάει εθελοντής υπηρετικό αγώνα στο Πιζάνι, μετά στους Βαλκανικούς πολέμους, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο εθελοντής στη Γαλλία, στα γαλλογερμανικά σύνορα στη Λορένη, στο σφαγείο της Καλύπολης. Δεν έλειψε λοιπόν από καμία από αυτές τις μάχες και μετά συνέχισε βέβαια και μετά τον πόλεμο. Κατά τη διάρκεια του πολέμου θα το εξάρω ιδιαίτερα αυτό, γιατί το έχω επισημάνει και σε άλλες φορές στην Κάντανο, στις εκδηλώσεις που γίνονται κάθε φορά στις 3 του Νοέμβρη για την Κάντανο, το πόσο σημαντική ήταν και πόσο σπουδαία ήταν η νίκη των δυνάμεων των ανταρτών, των δικών δεν ανταρτών, των Ελλήνων, των Κρητικών, υπό την καθοδήγηση του Σιραδάκη, στον άξονα Φλόρια, Άναβος, Φαράκη, Καντάνο. Μια μεγαλειώδης μάχη σε έναν στρατό ανίκητο ουσιαστικά, ο οποίος ξεφεύγει από τη μάχη της Κρήτης για τα λιανοτούφικα που πέφτανε όταν κατέβαιναν οι λειψωτιστές. Έγινε μια εξαιρετική οργανωμένη προσπάθεια, όπου επιλέχθηκαν από άνθρωπο που γνώριζε τον τόπο και τον τρόπο για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τους επελάνοντες Γερμανούς. Επομένως, και βέβαια, οφείλω να πω, έφυγε στη Μέση Ανατολή και από εκεί συνέχισε τον αγώνα κατά των Γερμανών. Και βέβαια, τελειώνοντας τη ζωή του έτσι, τη δημόσια, τελείωσε ως νομάρχης Χανίων. Πού είναι ο κύριος Αρχοντάκης, εδώ. Λοιπόν, και κύριε Ντουρομάρχα. Ένας άνθρωπος λοιπόν της προσφοράς, εγώ θα έλεγα μια μορφή πολύ ιδιαίτερη. Εγώ κρίνω λίγο και από την εικόνα του. Βλέπω τις φωτογραφίες του και την εικόνα στο εξώφυλλο, φαίνεται η σοβαρότητά του, η θεληματικότητά του και βέβαια η σταθερότητά του. Αυτά θα μας τα πει ο κ. Παπαδάκης νομίζω σε λιγάκι και δεν θέλω να πάρω από τα δικά του, γιατί στάθηκε πάντοτε δίπλα στον Ελευθέριο Βενιζέλο. Υπέφερε γι' αυτό, γιατί κάποια στιγμή όλοι όσοι όταν έμειναν πιστοί στο μεγάλο Λευτέρη πλήρωσαν κάποιο τίμημα, όμως έμεινε αταλάντευτος και αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Συγχαρητήρια λοιπόν κύριε Ξηροχάκη, καλοτάξτε το βιβλίο, διότι πράγματι αξίζει. Δεν είναι ένα ύμνος ή μια ωρεοποίηση και ένας εξωτερισμός. Είναι ένα βιβλίο με ιστορική, πολύ, όπως γράφουν μέσα για αυτοί που κάνουν την κριτική και όλοι οι Σμιθ. Και η υπόλοιπη έχει μεγάλη ιστορική αξία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Να καλέσουμε τον κύριο Νικόλαο Παπαδάκη. Είναι Γενικός Διευθυντής του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών και Μελετών Ελευθέριος Βενιζέλος. Να απευθύνει έναν χαιρετισμό. Μην ανησυχείτε, δεν θα μιλήσω πολύ, επειδή κρατάω το χαρτί. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι στη φιλόξενη στέγη της Τράπεζας Χανίων. Αγαπητέ κυρία Αντιπεριφερειάρχη, αγαπητή κυρία Περιφερειακή Σύμβουλη, κυρίες και κύριοι του πάνελ, φίλες και φίλοι. Τα είπε ήδη ο Νίκος ο Καλογερής. Εγώ να προσθέσω ότι πρόκειται για ένα συναρπαστικό πράγματι βιβλίο της πιο συναρπαστικής εποχής της νεότερης ιστορίας της χώρας μας. Εποχής και γεγονότα που άλλαξαν
την πορεία αυτού του τόπου, που σημαδεύτηκαν από την παρουσία του μεγαλύτερου πολιτικού της νεότερης Ελλάδας, που ενέπνευσε εκατομμύρια Έλληνες, μεταξύ των οποίων και τον παππού σας. Και δεν είναι τυχαίο ότι ξεκινάει αμούστακο παιδί από την Κάνδανο το 1897 και λίγο αργότερα στο Θέρισο. Οπότε συναντά το Βενιζέλο και εμπνέεται. Και ακολουθεί μετά η μεγάλη πορεία των εξορμήσεων του έθνους για την απελευθέρωση των αλήτρωτων, όπως λέγονται, εδαφών. Σημειώστε ότι ήταν στο τελωνείο Χανίων. Δεν ήταν υποχρεωμένος να πολεμήσει. Δεν υπήρξε δηλαδή επιστράτευση. Εθελοντικά σώματα έφυγαν από την Κρήτη. Διότι η Κρήτη δεν είχε ενωθεί ακόμα με την Ελλάδα. Αυτός λοιπόν εγκατέλειψε τη βολική θέση στο τελωνείο Χανίων και συνέχισε να πολεμεί για ατέλειωτα χρόνια. Στην Ήπειρο, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ακούσατε ότι πήγε στη Λορένη με επικεφαλής το Γήπαρη, ο οποίος είχε σχηματίσει ένα σώμα, προφανώς υπό την καθοδήγηση του Ελευθερίου Βενιζέλου, εξεστράτευσαν στα σύνορα με τη Γερμανία. Ένα σώμα, η Κρητική Λεγιώνα. Και κατόπιν στα Δαρδανέλια και ουκά στην τέλος. Ήταν ένας μαχητής, πραγματικός μαχητής, ήρωας της εποχής, αγωνιστής και φανατικός οπαδός του Βενιζέλου. Όταν τέλειωσε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, εντάχθηκε στο τάγμα ασφαλείας του Γήπαρη. Ήταν μια δύσκολη υπόθεση αυτή. Ήταν όμως και πολύ δύσκολες οι εποχές. Στην πραγματικότητα ήταν εμφύλιος πόλεμος στην Ελλάδα. Οι συνεχείς ανταρσίες των αξιωματικών του βασιλικού στρατοπέδου που καθοδηγούνται από την Ελβετία, από τους Γερμανούς και από το επιτελείο με επικεφαλή στο Μεταξά, υποχρέωνε το κράτος να αμυνθεί. Και υπήρξε βέβαια και το ατύχημα της δολοφονίας του Δραγούμη, για το οποίο όμως οι ευθύνες που έχουν καταλογιστεί δεν έχουν αποδειχθεί και δεν ανταποκρίνονται ως επιτοπλίστων στην πραγματικότητα. Για το ποιος έδωσε την εντολή και ποιοι μετήχαν στο απόσπασμα. Όλα αυτά συναποτελούν, όπως είπα στην αρχή, ένα αφήγημα συγκλονιστικό. Για έναν άνθρωπο που δεν σταμάτησε να πολεμά, βρέθηκε στη Μέση Ανατολή και αργότερα, επιστρέφοντας στα Χανιά, τέθηκε επικεφαλής της εθελοντικής προσπάθειας για τη διάσωση του πληθυσμού των Χανίων. Υπήρχε ένδια φοβερή, πείνα. Αγωνίστηκε και γι' αυτό. Έγινε νομάρχης. Θέλησε να πολιτευτεί κοντά στο Σοφοκλή το Βενιζέλο. Δεν κατάφερε να εκλεγεί, αλλά αυτό τον απογοήτευσε. Όμως παρέμεινε για πάντα βενιζελικός, παρέμεινε για πάντα θειασότης και έχοντας είδαλμα μέχρι το θάνατό του τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Νομίζω ότι ανήκει στη γενιά εκείνη που η Κρήτη και η Ελλάδα οφείλουν την ύπαρξή τους. Σας ευχαριστώ.
Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Παπαδάκη. Ο λόγος η κυρία Σιμανδυράκη, ειδική συνεργάτης των Γενικών Αρχείων του Κράτους, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ευρωμεσογειακού Διαπολιτισμικού Κέντρου UNESCO και πρόεδρος του τομέα Υλικής και Άειλης Πολιτισμικής Κληρονομιάς. Ευχαριστώ. Ακούγομαι τώρα. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, βρεθήκαμε απόψε εδώ στην παρουσίαση του βιβλίου ενός ενηλίκου εγγονού που μιλάει για τον πολεμιστή παππού του, περιγράφοντας την ιστορία του με ακρίβεια, σεβασμό, θαυμασμό και συγκίνηση, καταγράφοντας την πορεία και δράση του, τις σημαντικές στιγμές που ο παππούς του έζησε και τις αξίες που ενσωμάτωσε στη ζωή του. Μιλάει για τις δύσκολες περιόδους που πέρασε, τις μάχες που έδωσε και τις θυσίες που έκανε, τονίζει τις ηρωικές πράξεις του και πώς αυτές επηρέασαν τον τόπο του, το στράτευμα και τη ζωή του. Ο κύριος Χάρης Ξηρουχάκης, μετά από ενδελεχή έρευνα στις πηγές, έχοντας πρόσβαση και στα στρατιωτικά αρχεία του παππού του, Χαράλαμπου Σιραδάκη, στηρίζει την έρευνά του και σε πλούσια ελληνική και ξένη βιβλιογραφία και μας φέρνει κοντά στην εξέχουσα προσωπικότητά του με το βιβλίο του «Καμιά μάχη χωρίς αυτόν», Χαράλαμπος Σιραδάκης, 1886-1970. Με πρόλογο του Sir Michael Llewellyn Smith από τις εκδόσεις Επίκεντρο. Ο Βρετανός διπλωμάτης και βιογράφος του Ελευθερίου Βενιζέλου, ιστορικός και πρέσβης της Αγγλίας στην Αθήνα κάποια χρόνια, Sir Michael Llewellyn Smith, στον πρόλογο του βιβλίου το χαρακτηρίζει ως απάβγασμα αγάπης και σημαντική συνεισφορά σε σχετικά άγνωστες πτυχές της ελληνικής πολεμικής ιστορίας. Τονίζει ότι ο Σιραδάκης παρέμεινε πιστός στο βενιζελικό φιλελεύθερο ιδεώδες και στη στρατιωτική τιμή του, αποφεύγοντας να εμπλακεί στις μικροπολιτικές των φατριών εντός του στρατού και έζησε, εισαγωγικά, με τόσο πολλά βιώματα στη μνήμη του, όσο και οι ηλικιωμένοι ήρωες του Σέξπιρ που αναπολούν τη ζωή τους ως στρατιώτες. Ο Χαράλαμπος Σιραδάκης είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση ενός Έλληνα αξιωματικού που πέρασε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του πολεμώντας για την πατρίδα του. Η ζωή του πλούσια σε δράση και πολλές περιπέτειες. Συμμετείχε ενεργά στους πολέμους και βίωσε θριάμβους και αποτυχίες μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Η μυθιστορηματική του δράση συνδέθηκε με γεγονότα και καταστάσεις που καθόρισαν τη μοίρα του τόπου του. Η εξιστόρηση της ζωής του αποτελεί ένα συναρπαστικό ανάγνωσμα, όπως ακούστηκε και προηγουμένως. Το βιβλίο του κ. Ξηρουχάκη αποτελείται από 21 κεφάλαια, εκτός του προλόγου του Llewellyn Smith. Το κεφάλαιο 2 αποτελεί μια σύντομη αναδρομή στην ιστορία της Κρήτης μέχρι τον 19ο αιώνα. Τα κεφάλαια 3 και 4 αναφέρονται στα πρώιμα και εφηβικά χρόνια του Χαράλαμπου Σιραδάκη με αναφορές στις κρητικές επαναστάσεις. Τα κεφάλαια 5, 6 και 7 στους Βαλκανικούς πολέμους, στους οποίους ο Σιραδάκης πολέμησε και τραυματίστηκε. Τα κεφάλαια 8 και 9 αφορούν στη συμμετοχή του στις εκστρατείες της Λορένης και της Γαλλίπολης. Τα κεφάλαια 10 και 11 στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις συνέπειες του εθνικού διχασμού. Το κεφάλαιο 12 στον απόϊχο της Μικρασιατικής καταστροφής και στο γάμο του Χαράλαμπου Σιραδάκη με τη Φανή Λουκά. Το κεφάλαιο 13 στο αποτυχημένο κίνημα του 1935, ενώ στο κεφάλαιο 14 γίνεται αναφορά στη μάχη της Κρήτης στα Φλόρια και το παράγγι της Σκανδάνου. Το κεφάλαιο 15 και 17 στη συμμετοχή του Σιραδάκη στον εξόριστο στρατό της Μέσης Ανατολής, ενώ το κεφάλαιο 16 στην καταστροφή του χωριού Λιβαδά το 1943. Το τελευταίο κεφάλαιο 18 περιγράφει τη μεταπολεμική κατάσταση στην Κρήτη και τη θητεία του Σιραδάκη ως νομάρχη Χανίου. Ακολουθεί ο επίλογος, το παράρτημα, με παράθεση εγγράφων και φωτογραφιών και τέλος η πλουσιότατη βιβλιογραφία. Τα κεφάλαια διαιρούνται σε υποκεφάλαια ανάλογα με το θέμα που πραγματεύονται και τις παραμέτρους των αναφερόμενων γεγονότων και καταστάσεων. Και μόνο οι τίτλοι των κεφαλαίων προσδιορίζουν την πορεία και τη διαδρομή του Σιραδάκη ανά την Ευρώπη και όχι μόνο, και προδιαθέτουν για τη δράση του στους τόπους που βρέθηκε. Τα γεγονότα και οι καταστάσεις που ιστορούνται στο βιβλίο εξάγονται, όπως προαναφέρθηκε, από ιστορικά επαληθευμένες πηγές.
Καταρχάς, τα προσωπικά αρχεία του Σιραδάκη που περιλαμβάνουν αλληλογραφία, πολεμικές εκθέσεις και σπάνια έγγραφα, αν και πολλά χάθηκαν στον βομβαρδισμό του 1941. Πολλά από αυτά που σώθηκαν έρχονται για πρώτη φορά στο φως μέσω του βιβλίου και αποκαλύπτουν άγνωστες πτυχές της ιστορίας. Ο Σιραδάκης είχε γεννηθεί το 1886 στο ορεινό χωριό Λιβαδάς, στο ανατολικό της Έλληνα. Η αγωνιστική του συνείδηση εμφανίστηκε ήδη στην ηλικία των 11 ετών, στην τελευταία επανάσταση των Κρητών εναντίον των Τούρκων το 1897. Φυγόδικος στα βουνά του Σελήνου στα 18 του το 1905, οπότε και ξέσπασε το κίνημα του Θερίσσου, ενστερνίστηκε το βενιζελικό ιδεώδες και σταθμάρχης στο τελωνείο Χανίου σε ηλικία 25 ετών, παραιτήθηκε από τη θέση του το Φεβρουάριο του 1911 και κατετάγει στην Κρητική Πολιτοφυλακή που στρατολογούσε εθελοντές για τον ελληνικό στρατό. Στη διαδρομή του τραυματίστηκε επανειλημμένα, μα συνέχισε να αγωνίζεται. Ανέβηκε στη στρατιωτική ιεραρχία από δεκανέας έως την αποστρατεία του ως συνταγματάρχης το 1947. Συγκεκριμένα, ο Σιραδάκης διέπραξε κατά τη διάρκεια των δύο παγκόσμιων πολέμων, πολέμησε καταρχάς τους δύο Βαλκανικούς πολέμους, 12-13, διακρίθηκε ως αγωνιστής στο Μπιζάν το 1913, όπου και τραυματίστηκε, προήχθη σε λοχεία και τον επόμενο χρόνο σε επιλοχεία. Αργότερα, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, υπηρέτησε στον ελληνικό στρατό με την εξατευτική δύναμη των εθελοντών της Ελληνοκριτικής Λεγεώνας, Κλάν Κρετουά, στο γαλλικό μέτωπο της Λορένης και πήρε το βαθμό του ανθυπασπιστή, καθώς και στην εκστρατεία της Καλύπολης το 1915. Αμέσως μετά την Αντάντ, στο μακεδονικό μέτωπο, το 1916 εντάχθηκε στο κίνημα της Εθνικής Αμήνης του Ελευθερίου Βενιζέλου, καθώς η πολιτική της ιδιωτερότητας του φαινόταν ακατανόητη. Το 1917 επέστρεψε στον ελληνικό στρατό, έγινε αμφιπολοχαγός, 3 χρόνια αργότερα υπολοχαγός, το 1923 λοχαγός και τον Οκτώβριο του 1933 προήχθη σε συνταγματάρχη επαφραγαθία. Παρά το γεγονός ότι επιχθανόταν τις ίντριγες και συνωμοσίες στο στρατό, δυστυχώς παρασύρθηκε και αυτό στη δίνη του εθνικού διχασμού, με συνέπειες φυσικά τόσο για τον ίδιο όσο και για την οικογένειά του. Μετά το αποτυχημένο βενιζελικό πραξικόπημα του 1935, αποτάχθηκε και εξορίστηκε για 1,5 χρόνο στο Κάρβραβο της Βουλγαρίας μέχρι την παροχή αμνηστίας. Επανήλθε στο στράτευμα τον Μάιο του 1941, παραμονές της μάχης της Κρήτης, με το βαθμό του αντισυνταγματάρχη και πήρε μέρος στη μάχη υπερασπιζόμενος στη μαρτυρική Κάντανο. Καταζητούμενος από τους Γερμανούς, κρυβόταν για 2 χρόνια στα Λευκά Όρη, μακριά από την οικογένειά του, ενώ οργάνωνε ένα δίκτυο διαφυγής για τους συμμάχους στρατιώτες. Τον Μάιο του 1943 διέφυγε στη Μέση Ανατολή, όπου συμμετείχε στην οργάνωση του εξόριστου ελληνικού στρατού, με κύρια φροντίδα να μην διαλυθεί από εμφύλιες έρηδες και ανταρσίες. Εκεί έλαβε και τη δυσάρεστη είδηση για την δολοφονία της δευτερότοκης κόρης του Μαρίας, 16 ετών, ο Σιραδάκης είχε 4 κόρες, έπειτα από επιδρομή των Γερμανών κατακτητών στο Λιβαδά το Σεπτέμβριο του 1943. Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν ιδιαίτερα ενεργό μέλος της ελληνικής στρατιωτικής προσπάθειας με σημαντική δράση κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής και της αντίστασης. Επέστρεψε στα Χανιά τον Νοέμβριο του 1944, ύστερα από 1,5 χρόνο στην Αίγυπτο. Ανέλαβε συντονιστής της Συμμαχικής Ανθρωπιστικής Βοήθειας για τον νομό Χανίων μετά την καθυστερημένη αναχώρηση των Γερμανών τον Ιούνιο του 1945. Ήταν υποψήφιος στις εκλογές του 1946 με το κόμμα των Φιλελευθέρων υπό τον Σοφοκλής Βενιζέλο, με τον οποίο ήταν ιδιαίτερα συνδεδεμένος από την παραμονή του στην Αίγυπτο, αλλά δεν κατάφερε να εκλεγεί βουλευτής. Αποστρατεύτηκε το 1947 με τον βαθμό του συνταγματάρχη και τον Μάρτιο του ίδιου έτους ανέλαβε νομάρχης Χανίων για 1 χρόνο σε μια δύσκολη συγκυρία ταραχών και ανασφάλειας, αν και η Κρήτη κατάφερε να μην υποστεί τα δεινά επακόλουθα του εμφυλίου όπως στην υπόλοιπη Ελλάδα. Η δράση του Σιραδάκη και η συνεισφορά του στην πατρίδα, ειδικά κατά την περίοδο των πολέμων, τον έκαναν ξεχωριστό στους στρατιωτικούς κύκλους της εποχής του. Αν και δεν είναι τόσο ευρέως γνωστός όπως άλλοι στρατιωτικοί ηγέτες, η συμβολή του στην ελληνική στρατιωτική ιστορία είναι πολύ σημαντική.
Σύμφωνα με τον συγγραφέα, υπήρξε κατά κάποιο τρόπο από τους αφανείς ήρωες των ελληνικών πολέμων. Ήταν πάντοτε παρόν, αν και όχι από τους πρωταγωνιστές. Διακρινόταν για τον ηρωισμό, την πειθαρχία και την αφοσίωση στο καθήκον, ήταν όμως και παράτολμος και μπορούσε να παρασυρθεί σε ρηψοκίνδυνες πράξεις, καθώς το κριτικό του αίμα κόχλαζε όταν ενθουσιαζόταν ή όταν έβλεπε το άδικο. Αξιοσημείωτο είναι ότι το όνομα του Χαράλαμπου Σιραδάκη εμφανίζεται διαχρονικά σε βιβλία, μελέτες και αποκριμονεύματα σε πολλές χώρες και γλώσσες. Εκτός από Έλληνες συγγραφείς, τον αναφέρουν επίσης Βρετανοί, Αυστραλοί, Νεοζηλανδοί, Γάλλοι, καθώς και Γερμανοί, οι περισσότεροι από αυτούς ιστορικοί. Κυρίες και κύριοι, η πολεμική αρετή αφορά στην ψυχική και σωματική δύναμη, τον ηρωισμό, το θάρρος και την αφοσίωση που δείχνει κάποιος, εν προκειμένου ο Σιραδάκης, κατά τη διάρκεια μιας πολεμικής σύγκρουσης, και πρόκειται για μια αρετή που συνδέεται με την ικανότητα να αντιμετωπίζει κάποιες τις δυσκολίες του πολέμου και να αγωνίζεται χωρίς να υποχωρεί, παρά τους κινδύνους που αυτό συνεπάγεται. Εξάλλου, η πολεμική ανδρεία συνδέεται άμεσα με την έννοια της γενναιότητας και της αυτοθυσίας για το κοινό καλό, στην υπεράσπιση της πατρίδας, μιας ιδέας ή μιας ηθικής αξίας. Αν και η πολεμική ανδρεία είναι συνδεδεμένη με τη μάχη και τη στρατιωτική δράση, είναι επίσης ένα χαρακτηριστικό που μπορεί να εκδηλωθεί σε διάφορες καταστάσεις ζωής, όπου απαιτείται να αναδείξει κάποιος την προσωπική του δύναμη και ηθική. Ορισμένα χαρακτηριστικά της πολεμικής ανδρείας είναι η ικανότητα και το θάρρος να αντιμετωπίζει κάποιος τον κίνδυνο και το φόβο χωρίς να παραλύει, να αντιμετωπίζει τις μάχες και τις προκλήσεις με αποφασιστικότητα. Η ικανότητα να θυσιάζεται κάποιος για το καλό του συνόλου, προκειμένου να προστατεύσει τους άλλους ή να υπερασπιστεί την πατρίδα και αξίες, ακόμη και αν αυτό σημαίνει προσωπική ζημία ή και θάνατο. Η αφοσίωση στο στρατιωτικό καθήκον και η αναγνώριση του σημαντικού ρόλου που έχει κάποιος στη μάχη ή στην αποστολή που του έχει αναθεθεί. Η ικανότητα να αντέχει στις ακραίες συνθήκες του πολέμου, να ξεπερνά τη φυσική και ψυχική κούραση και να επιμένει να συνεχίζει και να αγωνίζεται. Η δύναμη να παραμένει συγκεντρωμένος και ψύχρεμος παρά τις καταστάσεις ακραίου άγους και κινδύνου. Όσο για την αυτοθυσία στον πόλεμο, αφορά στη θυσία της προσωπικής ασφάλειας, ενδεχομένως και της ίδιας της ζωής, για την υπεράσπιση ενός μεγαλύτερου σκοπού, όπως η προστασία της πατρίδας, η διάσωση άλλων ανθρώπων ή η διατήρηση αξιών και αρχών. Πρόκειται για μια από τις πιο εξαιρετικές και ηρωικές εκδηλώσεις της ανθρώπινης φύσης που συχνά συνδέεται με τη γενναιότητα και την αφοσίωση σε μια ανώτερη ιδέα ή σκοπό. Ο πόλεμος έχει συχνά ιδεολογική διάσταση. Η αυτοθυσία μπορεί να έχει μια ισχυρή συμβολική αξία για την κοινωνία, καθώς η θυσία των πολεμιστών θεωρείται ένδειξη υψηλού ήθους και προσήλωση στο καθήκον. Η αυτοθυσία στον πόλεμο, ενώ συχνά εξυψώνεται ως ύψιστο δείγμα ανδρείας και αφοσίωσης, κρύβει και ένα έντονο συναισθηματικό και ηθικό φορτίο, που διαμορφώνει τη σχέση της κοινωνίας με την έννοια του πολέμου και της ειρηνικής συνύπαρξης. Όλα αυτά τα στοιχεία αναδεικνύει ο συγγραφέας ο κ. Ξυλουχάκης για τον πολεμιστή ήρωά του μέσα από το βιβλίο του γι' αυτόν. Και η απλή, αν και όχι πάντα περιγραφή και καταγραφή ενεργειών, περιστάσεων, γεγονότων και καταστάσεων, όχι μόνο για τον Σιραδάκη, αλλά και για το ιστορικό πλαίσιο της εποχής και τους ανθρώπους, αναδύει μια έντονη αίσθηση συμμετοχής του αναγνώστη σε αυτά. Δεν έχουμε παρά να συγχαρούμε τον κύριο Ξυλουχάκη για το πόνημά του ή, επιτρέψτε μου αλλιώς, για το διαχρονικά αναμένο κεράκι που θα διατηρεί στο διηνεκές και θα φωτίζει τη μνήμη του πολεμιστή παππού του, που δεν υπήρξε καμία μάχη χωρίς αυτόν. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Σιμανδυράκη. Σε αυτό το σημείο να πω ότι παρέλειψα να προσφωνήσω τον κύριο Γήπαρη, πρώην βουλευτή, και τον κύριο Αρχοντάκη, πρώην ομάρχη. Με συγχωρείτε. Είναι ο διοικητής της Πέμπτης Μεναρχίας εδώ. Και τον διοικητή της Πέμπτης Μεναρχίας. Εντάξει, θα με συγχωρέσετε όλοι και όποιον άλλον έχω ξεχάσει. Και να δώσουμε τον λόγο στον Μανώλη τον Σπιθουράκη, δημοσιογράφο του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων. Να πάρω από εδώ. Καλησπέρα σας. Έχω μια δυσκολία να μιλήσω για το βιβλίο του Χάρη Ξυλουχάκη και θα την εξηγήσω με μια έτσι προσωπική παρένθεση, επιτρέψτε μου.
Ήμουνα τυχερός σαν δημοσιογράφος όταν ξεκίνησα πριν από καμιά 40 χρόνια στη Μεσημβρινή. Με βάλανε δίπλα, ήμουνα κάτω από 30 χρονών, με βάλανε δίπλα στον Κώστα Βούλγαρη, ήταν πάνω από 60 χρονών. Ένας μαγικός άνθρωπος, ένας εξαιρετικός δημοσιογράφος, ο οποίος μου έμαθε τι είναι η δημοσιογραφία. Δουλέψαμε 3 χρόνια, έκλεισε η Μεσημβρινή, βρεθήκαμε και οι δύο άνεργοι. Ο Κώστας Βούλγαρης μετά πήγε στην Καθημερινή και έκανε τη στήλη παρατηρητής, η οποία ήταν μαγική μέχρι που ξαφνικά πέθανε. Εγώ κάποια στιγμή τον είχα βρει τον Κώστα τον Βούλγαρη και του λέω: μία πρόταση έχω για δουλειά, να πάω στις Βρυξέλλες. Να πας, μου λέει. Και όχι μόνο να πας, αλλά όταν πας εκεί θα βρεις ένα Χάρη Ξερουχάκη, θα τα κοιμιάσετε. Τέλος πάντων πήγα στις Βρυξέλλες, για κάποιο διάστημα δεν έψαξα να βρω το Χάρη Ξερουχάκη, μέχρι που φτάνει κάποια στιγμή και είμαστε σε μια ταβέρνα βέλγικη, είναι Έλληνες πολλοί, καθόμαστε, κάθεται δίπλα μου ένας, μου λέει Χάρη Ξερουχάκης. Λέω, για να παραπέμψω και σημερινή διαφήμιση, ώστε εσύ είσαι. Μου λέει ναι. Από τότε τα πράγματα πήγανε μόνα τους, κάτι ήξερε ο Βούλγαρης. Όντως συνδεθήκαμε στενά και ως εκ τούτου να ξεκαθαρίσω ότι αντικειμενικός δεν μπορώ να είμαι. Δηλαδή δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός για το βιβλίο του Χάρη Ξερουχάκη γιατί είναι φίλος μου. Όμως μπορώ να πω 5 πράγματα τα οποία με αγγίξανε πολύ μέσα σε αυτό το βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο το οποίο μπορεί φυσικά να το διαβάσετε πάρα πολύ από εδώ που ξέρετε την οικογένεια Σιραδάκη και Ξερουχάκη σίγουρα. Μπορεί να το διαβάσει πάρα πολύ ευχάριστα κάποιος που θέλει να μάθει την ιστορία της Ελλάδας του πρώτου μισού του 20ου αιώνα, αλλά έχει και διάφορα άλλα στοιχεία όπως λαογραφικά. Ας πάρω παραδείγματος χάρη διαβάζοντας τα βαφτίσια του παππού του Σιραδάκη, όπου γράφει μέσα ότι έφτασε ο νονός ο οποίος είχε πένθος. Είχαν πει λοιπόν ότι μετά τα βαφτίσια θα αρχίσουν να τραγουδάνε μόνο αφού πει το εντάξει ο νονός. Και ο νονός μετά από κάμποση ώρα είπε ένα ριζίτικο που μιλούσε για τη ζωή και για το θάνατο και κράτησε το γλέντι 3 μέρες. Κάνω μια παρένθεση. 1 αιώνα αργότερα, πιτσιρικάς κι εγώ, 20χρονος, με μια παρέα που είχε και μουσικούς, είχαμε πάει στο νησί Σίκινος. Είχαμε πάει Μεγάλη Πέμπτη. Μεγάλη Παρασκευή βρισκόμαστε στο καφενείο του νησιού, όπου έρχονται όλοι και κάποιοι από την παρέα λένε και στα παιδιά που είχαν τον μπουζούκι και την κιθάρα, φέρτε και τα όργανα. Λέει ο καφετζής, Μεγάλη Παρασκευή δεν γίνεται. Κάποια στιγμή μπαίνει ο παπάς, ο οποίος αντιλαμβάνεται τη διχογνωμία, μας βλέπει εμάς, βλέπει και τον καφετζή και μας λέει λοιπόν εντάξει θα τραγουδήσετε, αλλά μόνο λυπητερά του Καζατζίδη. Ήξερε και αυτός ήταν ένας χειριστής του πένθους. Υπάρχει κι άλλο ένα σημείο στο βιβλίο του Χάρη που έχει άλλο ένα ριζίτικο, το οποίο περιγράφει, λέει μέσα ότι ανάψετε ένα κερί σε ειδικούς και ξένους. Δηλαδή ανάψετε και στους δικούς μας πατάνα και στους ξένους. Θυμάμαι ότι κάποια εποχή είχα διαβάσει ένα κείμενο το οποίο το είχε γράψει ένας Γερμανός που είχε αποτολμήσει να έρθει στην Κρήτη τέλη του 50, αρχές του 60 και είχε πάει στο γερμανικό νεκροταφείο. Εκεί λοιπόν είδε μια μαυροφορεμένη γυναίκα να φροντίζει τους τάφους, κριτικιά. Και την πλησίασε να καταλάβει γιατί συμβαίνει αυτό και αυτή του είπε ότι κοίταξε δεις, οι Γερμανοί πήραν το παιδί μου, το πήγαν στη Γερμανία, δεν το ξανάδα ποτέ. Όπως εγώ τώρα φροντίζω αυτά τα μνήματα, θέλω να πιστεύω ότι κάποια Γερμανίδα μάνα φροντίζει το μνήμα του παιδιού μου. Είναι μερικά πράγματα τα οποία έτσι είναι λίγο ανατριχιαστικά. Τέλος πάντων, ας φύγουμε από αυτά τα θλιβερά. Λίγο παραπέρα, περιγράφοντας τον παππού του Χάρης, δεν νομίζω ότι ο παππούς του πρέπει να ήταν κουζουλός και να έκανε κουζουλάδες. Αλλά μέσα λέει ότι για να πείσει τον παπά να τον παντρέψει με τη 16χρονη, κάπου έβγαλε και τον πιστόλι και του το έδειξε. Και τον έπεισε έτσι το παπά. Εμένα αυτό μου παραπέμπει και λίγο στο βιβλίο του Καραγάτση, Βασίλης Λάσκος, αν δεν το έχετε διαβάσει, όπου θέλετε να το διαβάσετε. Και αυτό για ένα αξιωματικό μιλάει, τον πλοίαρχο του Κατσόνη, που σκοτώθηκε. Και νομίζω ότι είδα κοινά στοιχεία. Δηλαδή είδα αξιωματικούς του 30, 40, 50,
γοητευτικούς άντρες, λίγο κουζουλούς, οι οποίοι το είχαν μέσα τους. Δηλαδή εκεί καταλαβαίνεις λίγο και τι θα πει, ας μου επιτραπεί η λέξη, μαγιά. Βέβαια δεν θέλω να πω του Χάρη ότι έχει γίνει ήδη Καραγάτσης, αλλά μικρός είναι, σιγά σιγά θα γράψει καλά βιβλία και νομίζω ότι θα μπορέσει να γράψει πολύ καλά βιβλία. Θέλω να καταλήξω λέγοντας ότι υπάρχει στο τέλος η περιγραφή του Χάρη, η οποία είναι λίγο βαριά, έτσι από τον παππού του, το τι συνέβη στη Μέση Ανατολή, όπου ο παππούς του είδε τον εμφύλιο να έρχεται. Είναι βαριά η περιγραφή, γιατί είναι περιγραφή ενός στρατιωτικού. Δεν θέλω να κάνω αυτή την περιγραφή, όμως με παρέπεμψε σε ένα άλλο πράγμα. Είναι την ίδια εποχή που προφανώς ο Σιραδάκης ήταν στη Μέση Ανατολή. Ήταν και ένας νεαρός διπλωμάτης, σχετικά νεαρός, ο Σεφέρης. Και περιγράφει τα ίδια πράγματα. Περιγράφει λοιπόν, και θα μου επιτρέψετε λίγο να πω τους στίχους, αυτή στη Μέση Ανατολή, ήσυχοι ήμασταν, ας πούμε, εδώ που να να ζούμε, μέσα στη ζέστη την ογρή, μέσα στη Μέση Ανατολή. Ξαφνικά καταφθάνουν οι αριστεροί στη Μέση Ανατολή, οι αντάρτες. Και λέει ο Σεφέρης, όταν ήρθαν οι αντάρτες με πιστόλες και με χάρτες να ταράξουν τη ζωή μας, και τους βάλαν στα ψηλά με χαφιέδες και δροσιά να θυμούνται τα βουνά. Λίγο παρακάτω βέβαια καταλαβαίνει ο Σεφέρης τι έρχεται και λέει, μέρα νύχτα συζητούσαν, μέρα νύχτα πολεμούσαν για να βρουν κάποια λύση στη Ανατολή στην κρίση που ήταν πια μασκαριλίκη. Μα οι Εγγλέζοι που τους τρέφαν χωρίς να πληρώνουν νίκη έπαψαν να παίζουν πρέφα και σαν να μοιράζαν κόλληβα τους μάζεψαν αθόρυβα και τους στείλανε ξανά στα ψηλά τους τα βουνά. Στην ουσία δηλαδή βλέπουμε τον εμφύλιο που ερχότανε και τον είδε πάρα πολύ καλά τον εμφύλιο ο παππούς του Χάρη. Τον περιγράφει με ένα πάρα πολύ σκληρό τρόπο, αλλά αξίζει τον κόπο κανείς να το διαβάσει. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι αν ποτέ το βιβλίο του Χάρη γίνει τηλεοπτικό σύριαλ, ας πούμε, και το εύχομαι, διότι θα έχει καλά λεφτά, θα είναι μάλλον ένα δράμα. Δηλαδή στο τέλος ο παππούς του, θα μας τα πει καλύτερα ο Χάρης, πρέπει να ήταν στεναχωρημένος. Ο ίδιος, και ίσως και αφορά αυτό και εμάς, ο ίδιος είδε τον εμφύλιο σπαραγμό. Οι παππούδες μας είδαν τον εμφύλιο σπαραγμό. Οι πατεράδες μας είδαν τη Χούντα. Άλλο θέμα αυτό. Και εμείς είδαμε μια πτώχευση. Είμαστε 3 γενιές που ζούμε τραγωδίες. Κάτι σημαίνει αυτό, να το κοιτάξουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Σπιθουράκη. Ο λόγος στον κύριο Κυριάκο Ναξάκη, είναι οδοντίατρος ορθοδοντικός και φίλος του συγγραφέως. Καλησπέρα. Χαράλαμπος Ιραδάκης, 1800... Άλλη μία. Πιο χαμηλά. Χαράλαμπος Ιραδάκης, 1886-1970. 84 χρόνια ζωής γεμάτα από κατακτητές είτε από Ανατολή είτε από τη Δύση. Επαναστάσεις, πραξικοπήματα, 2 παγκόσμιοι πόλεμοι, εθνικός διχασμός, εμφύλιος πόλεμος. Ας αναφερθούμε λίγο περιληπτικά. Το 1897 παίρνει το βάφτισμα του πυρός στον τελευταίο ξεσηκωμό των κριτικών εναντίον των Οθωμανών. Το 1911 κατατάσσεται στον ελληνικό στρατό ως στρατιώτης. Ούτε σχολή ευελπίδων, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Το 1913 παίρνει μέρος στη μάχη του Μπιζανίου και τραυματίζεται. Προάγεται σε λοχεία. Το 1914 προάγεται σε επιλοχεία. Το 1915 είναι στη Λορένη με το κλάν Κρετουά, δίπλα στους ηρωικούς λύκους στα δάση του Μπουά Λεπρέτρ
ενάντια στον Ούνο. Μετά βρίσκεται στο σφαγείο της Καλύπολης, δίπλα στους Γάλλους. Να σημειωθεί ότι η Ελλάδα εισέρχεται στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1916. Το 1917 προάγεται σε Ανθιπολοχαγό. Το 1920 Υπολοχαγό. Το 1923 σε Λοχαγό. Και το 1933 σε Ταγματάρχη. Σημειωτώνω ότι όλες αυτές οι προαγωγές γίνονται πανραγαθία. Δεν ακολουθείται κάποια επετηρίδα ή τίποτα τέτοιο. Το 1935 αποτάσσεται από το στρατό λόγω συμμετοχής στο κίνημα του 1935. Το 1941 γίνεται επανάκλησή του στον ελληνικό στρατό με τον βαθμό του αντισυνταγματάρχη. Είναι αυτός ο οποίος οργανώνει τη μάχη στην Κάντανο και στα Φλόρια ενάντια στους Ναζί αυτή τη φορά. Οι Ιούνιοι γίνονται Ναζί τώρα. Το 1942 μέχρι το 1944 είναι στη Μέση Ανατολή, πολεμώντας τον Ναζί ξανά. Το 1947 αποστρατεύεται ως συνταγματάρχης. Από μνημονέματα σε πολλές χώρες και σε πολλές γλώσσες εκτός από της Ελλάδος αναφέρονται στον Χαράλαμπο Σιραδάκη. Επίσης, τα αρχεία του ελληνικού στρατού αφιερώνουν 175 σελίδες και του γαλλικού στρατού 21 σελίδες στον συνταγματάρχη Σιραδάκη. Διαβάζοντας λοιπόν το βιβλίο μου γεννήθηκε το ερώτημα αν πρόκειται για καριέρα ή για περιπέτεια. Τι έψαχνε να βρει, αδρεναλίνη, τι κυνηγούσε ο άνθρωπος αυτός. Σημειωτών είχε και 4 κόρες και την γυναίκα του και την πεθερά του. Είχε και 6 γυναίκες στην καμπούρα του. Την απάντηση μου την έδωσε ο ίδιος σε ιδιόχειρη επιστολή προς τους επιγενόμενους της οικογένειας των Σιράδων. Διαβάζω επιλέξει. Η οικογένειά μας έχει προσφέρει στη διαδρομή των αιώνων ανεκτιμήτους εθνικάς και κοινωνικάς υπηρεσίας. Έχει ιστορία και δόξαν. Δεν πρέπει ποτέ να λησμονώμεν ότι έχουμε κληρονομήσει μεγάλας και λαμπράς ιστορικάς παραδόσεις, αλλά ακριβώς γι' αυτό, σεβόμενοι τη μνήμη των προγόνων μας, έχουμε και αναλόγους έναντι της μνήμης αυτών ευθύνες. Αντί για μετρητά και ακίνητα, τους κληρονομεί ευθύνες απέναντι της πατρίδος. Και μου θυμίζει το ρητό, μητρώστε και πατρώστε και των άλλων προγόνων απάντων, τιμιότερον εστί η πατρίς, και σεμνότερον και αγιότερον, και εν μείζον η μοίρα και παραθεής και παρανθρώπης της νουν έχους. Αν σήμερα μιλήσουμε για πατρίδα, πατριδοκάπηλους θα μας πούν. Όπως αναφέρει στον πρόλογο του βιβλίου, ο διακεκριμένος Βρετανός συγγραφέας και διπλωμάτης και κάποια εποχή πρέσβης της Μεγάλης Βρετανίας στην Ελλάδα, ο Σερ Μάικλ Llewellyn Smith, το βιβλίο αυτό κάνει μία σημαντική προσθήκη στο σώμα της ιστορικής γνώσης. Δεν ξέρω αν είχε πάρει μέρος σε γλέντια και σε χαρές ο Χαράλαμπος ο Σιραδάκης και δεν ξέρω αν ήξερε το τραγούδι «Μια ζωή την έχουμε και αν δεν την γλεντήσουμε τι θα καταλάβουμε, τι θα καταντήσουμε». Εάν το τραγουδούσε όμως θα το τραγουδούσε με δικό του σκοπό και με δικά του λόγια. Μια ζωή την έχουμε και αν δεν πολεμήσουμε τι θα καταλάβουμε και πώς θα καταντήσουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Ναξάκη και τώρα ο λόγος στον συγγραφέα Χάρη Ξηρουχάκη. Είναι οικονομολόγος με μακρά εμπειρία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τώρα συγγραφέας του δεύτερου βιβλίου του.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δουλεύει. Τι να πω εγώ. Όλα λέχθηκαν. Εγώ θα ξεκινήσω με ευχαριστίες, γιατί η σημερινή μέρα βεβαίως είναι πολύ ιδιαίτερη για μένα. Τον κύριο Καλογερή, ο οποίος βεβαίως μας έκανε την τιμή να έρθει. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστώ πολύ για το χαιρετισμό σας. Τα παιδιά εδώ πέρα τα οποία ξαφνικά εμφανιστήκανε, ο Κυριάκος, ο Μανώλης, η κυρία Ζαχαρένια, την οποία την γνώρισα πιο πρόσφατα, μου θυμίζουν επίσης το προηγούμενο βιβλίο που ήμασταν εδώ πέρα, όταν είχαμε παρουσιάσει το βιβλίο της Αβαία, όπου ήταν ο Κυριάκος. Θα λέγαμε καμία παρουσίαση χωρίς αυτόν. Αλλά θα πρέπει όμως να πω ότι θυμάμαι επίσης την παρουσία του Γύση του Παπαγεωργίου, που τον χάσαμε πρόωρα και ήμασταν εδώ πέρα και θέλω να αποτίσω ένα φόρο τιμή στη μνήμη του. Ευχαριστώ όλους εσάς που ήρθατε εδώ πέρα σήμερα και μου κάνετε την τιμή. Θα πω μερικά πράγματα για το βιβλίο, διαφορετικά από ό,τι είπαν οι φίλοι μας εδώ πέρα. Πριν όμως θέλω να πω ότι είχα ένα πολύ ευχαριστώ πολύ mail από την κυρία Σέβη τη Βολουδάκη, η οποία μας λέει ότι δεν μπορεί να έρθει σήμερα. Μου έστειλε ένα γράμμα, θα σας πω ότι λέει για τον Ξηραδάκη από τη μόνη σειρά του βιβλίου, ένας πραγματικός πατριώτης, γενναίος πολεμιστής, λαμπένης κριτικός και όλα αυτά, και την ευχαριστώ πάρα πολύ που δεν είναι σήμερα μαζί μας. Κρίμα, στην επόμενη φορά. Λοιπόν, μετά τις ευχαριστίες, η ιδέα για το βιβλίο πώς μου ήρθε? Λοιπόν, επειδή είχα ελεύθερο χρόνο, πήγα στη θιά μου τη Λιλή, τη μικρή κόρη του Σαραδάκη, η οποία μου έδωσε ένα πάκο. Τόσο. Διάφορα χαρτιά, άλλα σκουλίκια, διάφορα αυτό. Άρχισα σιγά σιγά να τα ανακαλύπτω, να τα ξεδιαλύνω ένα προς ένα, και όσο τα διάβαζα αυτά, τόσο άνοιγε ξαφνικά ένα μοσαϊκό που σαν να του βάνεις ένα κομμάτι από το πάζλ και από εδώ και από εκεί. Να αρχίσω να διαβάζω λοιπόν διάφορα βιβλία, παντού ξεφύγουν σαν τα μανιτάρια. Σε Άγγλο συγγραφέα ο Σιραδάκης, σε Νεοζηλανδό φυγόδικο από την Κρήτη ο Σιραδάκης, σε Γάλλο συγγραφέα των μαχών του Λορένης ο Σιραδάκης, στον Γερμανό ο οποίος έγραφε τη μάχη της Κρήτης ο Σιραδάκης, στη Μέση Ανατολή, και λέω εδώ πέρα υπάρχει ένα θέμα το οποίο πρέπει να το ψάξω. Το ψάξα, και όσο το έψαχνα πήγα και στα μέρη στα οποία πολέμησε. Εντυπωσιάστηκα μέσα εκείνο το μνημείο που έχουν ρίξει πάνω στον Μπουάλε Πρέτρ, και ξαφνικά εμφανίζεται ένας μεγάλος γαλλικός πολεμικός, και οι Γάλλοι τιμούνε τους νεκρούς και εκείνους που πολέμησαν για αυτούς, και λέει ο Βολοντέρ Κρετουά. Συγκινημένος λοιπόν ο Γάλλος ιστορικός που ήταν μαζί μου εκείνη τη στιγμή, σχεδόν δάκρυσε και μου λέει ο παππούς σου. Και εγώ λέω με πόσο συγκίνηση μιλάει ένας άνθρωπος για ένα κριτικό ο οποίος είχε δώσει μαζί με το τάγμα του Γήπαρη τη ζωή του εκεί πέρα, και είχαν και νεκρούς. Το Γήπαρη, τον Παυλή το Γήπαρη, που τον έχουμε συναντήσει και δεν ξέρουμε ακριβώς το ρόλο τον οποίο διετέλεσε, όχι μόνο ως πιστός του Βενιζέλου, αλλά και ως ο ίδιος μια αυτόνομη προσωπικότητα, η οποία ήταν ένα παλικάρι που έβαλε με το πρωτοπαλίκαρο, το Γιαννακάκι, το ανιψιό του και τον παππού, και πήγαν εκεί πέρα και κάνανε τους Γάλλους τους λύκους άνω κάτω. Λοιπόν, να ξέρουμε ότι αυτή η παρέα η οποία έγραψε ιστορία εκείνη την περίοδο και συνήθως γράφει για μισό περίπου αιώνα, σκέφτηκα αξίζει τον κόπο να γραφτεί. Και έβαλα κάτω και την έκανα όπως τη βλέπετε. Δύο επιλογές είχε ο Σιραδάκης. Η μία ήταν να πάει σίγουρα στο στρατό. Αυτό ήταν στο αίμα του. Το δεύτερο, είχε πιστεί από το Βενιζέλο ότι ο Βενιζέλος αποτελούσε την νεωτερική Ελλάδα. Δεν μπορούσε η Ελλάδα να προκόψει με το προηγούμενο το καθεστώς το οποίο είχε δώσει δείγματα σύψης. Και αυτό το πράγμα το οποίο εκπροσωπούσε ο Βενιζέλος το υπηρέτησε με τεράστια συνέπεια ο Σιραδάκης μαζί με όλους τους άλλους και τους φίλους του όλη του τη ζωή. 50 χρόνια. 50 χρόνια. Μισό αιώνα από τη μία μάχη στην άλλη. Είχε αυτή η επική γενιά ένα στρατιωτικό ιδεώδες, το οποίο το έχουμε και σήμερα, αλλά εκείνη την εποχή είχε και μια άλλη διάσταση. Δύσκολο να τη ζήσουμε, διότι ήταν άλλες οι συνθήκες, άλλες οι ανάγκες, άλλες οι ιστορικές συνθήκες. Αλλιώς ήταν η Τουρκία εκείνη την εποχή και αλλιώς ήταν οι πόλεμοι. Και έτυχε εκείνη την περίοδο όπου διαμορφώθηκε η νέα Ελλάς. Γενικότερο θέμα. Ποια η ανάμειξη των στρατιωτικών στα πολιτικά της Ελλάδος, που ουσιαστικά αρχίζει το 1909 με το κίνημα στο Γουδί, διότι πλέον οι βασιλικοί που ήταν στο επιτελείο είχαν χάσει τον πόλεμο το 1897
Και λέμε πρέπει κάτι καινούριο. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι ο ελληνικός στρατός με το που ανέλαβε πρωθυπουργός ο Βενιζέλος από 33.000 στρατό και πολλούς λέω, έγινε γύρω στους 115.000 στρατό μέσα σε 1,5 χρόνο με Γάλλους και Άγγλους, το ναυτικό, με προσπάθειες και οργάνωση του Βενιζέλου. Και την ίδια ακριβώς οργάνωση την είχε και το υπόλοιπο κράτος που για πρώτη φορά άρχισε να εξυγχρονίζεται. Όμως αυτή η ανάμειξη του στρατού στην πολιτική παρέμεινε και κράτησε μία ολόκληρη ζωή. Υπάρχουν πολλοί ιστορικοί σύγχρονοι. Μετά το Βερέμι, ο οποίος ακριβώς αυτό το πράγμα έψαξε, υπάρχει ο ιστορικός ο Μαυρογορδάτος, ο Μάλεσης, έχω εδώ πέρα ονόματα, ο Καλύβας, ο Ριζάς, το Ίδρυμα Βενιζέλου με τη βιογραφία του Βενιζέλου, τη δίτομη. Τώρα ο Llewellyn Smith γράφει μια άλλη δίτομη βιογραφία του Βενιζέλου. Ο Διαμαντόπουλος έγραψε ένα νέο βιβλίο, ο Βενιζέλος ως πλαστουργός της ιστορίας. Ανυπομονώ να το διαβάσω να δω τι λέει. Αλλά όλη αυτή η περίοδος, η οποία ανακατεύτηκε με μια συνεχή συνωμοσία κινημάτων και αναμίξεων του στρατού στην ελληνική πολιτική, έφερε και το Σιραδάκι στα όρια του. Δεν μπορούσε κανείς, όσο και να είναι, να μην αναμειχθεί. Η περίοδος στην οποία ανέφερε ο κ. Παπαδάκης όσον αφορά τους γηπαραίους που ήταν ο έλεγχος του Βενιζέλου, δεν θα υπήρχε σήμερα κράτος εάν τυχόν δεν είχαν επέμβει οι γηπαραίοι για να μπορέσει να κρατήσει εκείνο το οποίο είχαν αρχίσει να καταστρέφουν ήδη οι επίστρατοι τους οποίους είχε οργανώσει ο Μεταξάς. Και αυτή η προσπάθεια, όσο και αν είχε κόστος, πρέπει να πούμε το εξής, ότι όσο καιρό ήταν οι γηπαραίοι στην Αθήνα, κανείς δεν μπορούσε να παρανομεί με το αζημίωτο. Και γι' αυτό ήταν η περίοδος που επέτρεψε στην Ελλάδα μέχρι από το 17, 18, 19, 20 μέχρι τη συνθήκη των Βερσαλιών να μπορέσει να έχει μια ισορροπία. Με ό,τι εν συνεχεία μεσολάβησε. Γράψιμο και έρευνα. Πήγα πραγματικά και έψαξα τα αρχεία του ελληνικού στρατού στο Γουδί. Πήγα σε ένα αξιωματικό, ένα πολύ καλό παιδί και πέρα κτλ. Μου λέει τι θα εσύ, λέω τα αρχεία του παππού μου. Ποιος ήταν ο παππούς σου κτλ. Περίμενα να μου πούνε ναι, τα έχουμε κτλ. Κι όμως, ήδη τώρα μιλάμε το 2018. Έρχεται το παιδί, ένα παλικάρι, ένα λοχαγός, πολύ ωραίος τύπος, και μου δίνει ένα CD. Μου λέει να τα αρχεία του παππού σου. Τρελάθηκα. Λέω πού τα βρήκατε, τα έχουμε λέει όλα ψηφιοποιημένα. Μου κάνουν το CD και άρχισαν να βλέπουν. Το πρώτο χαρτί από το 1911 και το τελευταίο το 1949. 175 σελίδες, ραπόρτα. Πολύ ωραία, άρχισα να διαβάζω. Μια στιγμή διαβάζω ότι στη Λορένη. Λέω μήπως πώς θα πάνε οι Γάλλοι. Και άρχισα να ψάχνω τα αρχεία στο γαλλικό στρατό. Εκκλησιαστέτη, οι Γάλλοι, οι Γαλλαντόμοι κτλ. Μου στείλανε επίσης με ένα mail άλλες 20 σελίδες όπου βγαίνει και τα αρχεία του τάδε λοχαγού του Γάλλου, ο οποίος έγραφε ότι κολονέλ Γη Παρίς, αβέξε σολντά, ηλζό ετέβελα λαμπατάγι και από εδώ κτλ. Αρχεία χειρόγραφα τα οποία ήταν στο γαλλικό στρατό το 375 σύνταγμα μάχης, το οποίο πέρασε και αντραγάθησε μαζί με τους άλλους. Δεν είναι πράγματα. Σήμερα κανείς δεν ήξερε ότι ένα ελληνικό άγημα του ελληνικού στρατού είχε πάει στην Καλύπολη, στο σφαγείο της Καλύπολης. Κανείς δεν το ήξερε. Παρατηρώντας τα αρχεία, τα διάφορα mail που ανταλλάσσουν μέσα στον αγγλικό στρατό, είδα και πάλι να παραγγείλεται το όνομα του Γήπαρη, ο οποίος είχε πάει στην Καλύπολη, είχε πάει και είχε οργανώσει πάλι ένα τάγμα, απλώς και μόνο ήταν τέτοιο το σφαγείο που ενώ πήγανε για να καθαρίσουν, για να ετοιμάσουν την απόβαση των Αυστραλών και των Νεοζηλανδών, είχαν τόσο πολύ καθυστερήσει που δεν είχαν καμία τύχη. Όμως η εμπειρία που απέκτησε ο Σιραδάκης και ο Γήπαρης και όλο το τάγμα να πολεμάνε τους Γερμανούς, το χρειάστηκαν ούτε λίγο ούτε πολύ, καμιά δεκαετία χρόνια αργότερα, όταν ήρθαν οι Γερμανοί αλεξιπτωτιστές στην Κρήτη. Και εκεί ξέρουμε όλοι, γιατί είναι πιο πρόσφατη η μνήμη μας, και ξέρουμε ότι η μάχη η οποία έγινε στα Φλόρια θα μπορούσε να έχει μια διαφορετική εξέλιξη αν τυχόν οι Άγγλοι και ο Φράιμπερ και όλα αυτά όσοι παρακολουθούν τις μάχες της Κρήτης τα ξέρουν βεβαίως στην εξέλιξη. Η κίνηση η στρατιωτικά του Σιραδάκη ήταν σωστή. Και μου έλεγε ο Γιώργης ο Σιραδάκης,
ο στρατηγός που τον έχουμε χάσει, ότι την εποχή που ήταν και αυτός εκεί, η πολεμική αναφορά του Σιραδάκη όσον αφορά τη μάχη της Κρήτης διδάσκεται στη Σχολή Ευελπίδων ως ένα υπόδειγμα τι πρέπει να κάνουμε όταν η πατρίση είναι εν κινδύνο. Το σημείωσα και αυτό και βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν ένα πράγμα το οποίο είχε ένα σθένος και ένα γυνάτι το οποίο του επέτρεπε μέσα από την εμπειρία του και τις επιπολαιότητες πολλές φορές να βγει έξω και να γίνει ένας μετρημένος αξιωματικός. Τον βοήθησε στη Μέση Ανατολή. Όχι και τόσο. Όχι και τόσο, διότι οι συνθήκες ήταν χειρότερες. Το δικό μου τον καθήκον ήταν να γράψω ένα βιβλίο το οποίο να είναι μια διαφορετική ιστορία, μια διαφορετική βιογραφία. Και βρήκα το παράδειγμα σε κάτι Άγγλους συγγραφείς, οι οποίοι έχουν γράψει βιογραφίες, όχι αναδεικνύοντας το πρόσωπο, αλλά αναδεικνύοντας τις συνθήκες μιας περίοδου, μέσα στις οποίες σαν ένα συνεχής κόμβος υπάρχει μια προσωπικότητα που τα συνδέει. Παράδειγμα, να πούμε τον Patrick Leigh Fermor, που είναι γνωστό σε πολλούς από εμάς και έχουν βγει τα βιβλία, βιογραφία του με αυτό περίπου, με αυτή την οτροπία. Επίσης πώς τον λέγανε, τον Λόρδο, τον Ιγγλέζο, πώς τον λέγαμε, Κυριάκο μου, ο Τζέλικο, a British Achilles, ένας Βρετανός Αχιλλεύς είναι η βιογραφία του. Αντίστοιχη περίπου με αυτά τα οποία προσπάθησα να γράψω εγώ και άλλοι πολλοί. Υπάρχει ένα Δανός, δεν το ξέραμε, Anders Lassen, είχα ένα Δανό διευθυντή στην Κομισιόν, ο οποίος έρχεται μια μέρα λοιπόν ενθουσιώδης. Κοίταξε, μου λέει τι σου φέρνω, μια φωτοτυπία ενός βιβλίου, γραμμένο στα δανέζικα, το οποίο έλεγε από πάνω Anders Lassen. Ποιος είναι ο Anders Lassen? Μου λέει κάτι για τον Μπαντουβά και κάτι τέτοια ονόματα, μου λέει ο Δανός ο συνάδελφος. Δεν ξέρω δανέζικα, αλλά διαβάζοντας και λίγο τα συμφραζόμενα, ένας πιτσιρικάς 20 χρονών, ο οποίος είχε πολεμήσει στην Κρήτη, μαζί με τον Patrick Leigh Fermor και τους υπόλοιπους οι οποίοι οργανώναν την αντίσταση, όπου οι Αδανοί τον κάνανε ήρωα και γράψανε μια βιογραφία και λέω, παιδιά, εδώ πέρα υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να γραφτεί. Και πήρα λοιπόν αυτό το μοντέλο και έγραψα μια βιογραφία η οποία είναι η εποχή. Είναι οι συνθήκες οι πολιτικές και στρατιωτικές του μισού αιώνα που διαμόρφωσαν τη Μέση Ελλάδα. Και τι να βρω, ότι ο Σιραδάκης ήταν σε όλη αυτή τη διαδρομή μέσα ένας από τους μαχόμενους, τους παίχτες, χωρίς να είναι πρωταγωνιστής. Αλλά πάντοτε από πίσω κρατούσε τις δύο πίστης που του είχαν σημαδέψει τη ζωή, το Βενιζέλο και το στρατό, και τα υπηρέτησε μέχρι τέλους. Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Πιστεύω ότι θα το απολαύσετε το βιβλίο. Προσπάθησα να το κάνω όσο που γίνεται πιο μυθιστορηματικό και με έναν τρόπο που θα είναι ευκολοδιάβαστο και πιστεύω να το απολαύσετε κι εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Ξηρουχάκη. Να ευχηθώ καλοτάξιδο το βιβλίο. Ευχαριστούμε και όλους τους προσκεκλημένους του πάνελ και εσάς φυσικά που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Ευχαριστούμε. Θα μας καλέσετε και έξω, έχουμε και διάφορα γλυκάκια και αυτά. Δεν ξέρω αν περίσσεψαν βιβλία. Περίσσεψαν βιβλία. Δεν έχουν περισσέψει. Εντάξει, έχουμε γλυκά, δεν πειράζει. Έχουμε τα γλυκά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Γεια σας κύριε Παδάκη, να είσαστε καλά. Ευχαριστώ εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς τον άκου. Τη στέλνω. Έχετε το... Της εποχής. Το δικό σας, εσείς, ναι. Έχετε τα στοιχεία μου. Θα σας τα δω. Μπαμπά, δεν έχω καρτούλα, Πού να τη βρω. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, αγαπητέ μου Μιχάλη. Τι ωραία παρουσίαση με τον Μπράβο, μπράβο, αλλά αν είχα και ένα μολυβάκι ακόμη καλύτερο. Είχαμε 20 Ιουλία, φύγανε. Γεια σου Άννα, γεια σου αγάπη. Συγχαρητήρια. Θα το γράψω μια